Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο Counter Strike θα παίξουμε σήμερα. Έχουμε κάνει άλλο ένα βίντεο με Counter Strike και άλλο ένα βίντεο στα στο κανάλι. Σήμερα ξεκινάμε άλλο ένα βίντεο, το οποίο όπως είπα και πριν έχει να κάνει με το Counter Strike. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι, να το δείτε. Έχουν πάει πάρα πολύ καλά τα προηγούμενα βίντεο, πήγανε πάρα πολύ καλά. Και το πρώτο short που ανέβασα σας άρεσε. Και από ό,τι έχω καταλάβει σας αρέσει το κανάλι και θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε τα βίντεο. Κάνουμε και αυτό το βίντεο και θα ανέβει και άλλο ένα βίντεο, και άλλο ένα short βασικά το βράδυ. Και αύριο να περιμένετε βίντεο Roblox. Εκεί κατά το απόγευμα πάλι. Ξεκινάμε τώρα. Για δούμε. Αυτά είχα να πω. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, εγώ πάντα όταν παίζω εδώ πέρα παίρνω το Tech 9, το Tech 9. Γιατί έχω και ένα σκηνάκι σε αυτό, είναι πιο cool. Και εκτός ότι είναι πιο cool είναι και πολύ δυνατό πλάκι. Για το πρώτο round ειδικά. Είμαστε εδώ πέρα με το μέσα team τους τρομοκράτες ή terrorist αν θέλετε. Εγώ συνήθως δεν πιέζω. Το παίζω ή στο paper εδώ. Εδώ και εκεί. Αχ ρε, έφαγα τον έναν αλλά με έφαγε ο άλλος. Κρίμα. Αυτός εκεί τώρα θα πεθάνει. Πέθανε, ναι. Τον έφαγε. Είναι στο short τώρα. Όσοι ξέρετε από κάθε τσάικ σίγουρα με καταλαβαίνετε. Είμαι συμπληρένα. Από το τελευταίο βίντεο δεν έχω παίξει καθόλου. Πήραμε το πρώτο round. Οκ. Έχω ένα kill. 3600. Εγώ πάντα τις περισσότερες φορές θα με δείτε να παίζω με αυτά τα όπλα. Με vest full 100%, το Tech 9 και το shotgun. Κρίμα δεν έχω skin γι' αυτό. Και θα πάω να παίξω στο paper. I play paper. Okay. Το paper είναι αυτό εδώ για όσους δεν ξέρετε λόγω των χαρτιών εδώ πέρα. Επίσης εδώ είναι και ένας όμηρος, οπότε έρχονται πάρα πολύ εδώ πέρα και μου αρέσει να παίζω εδώ. Μπορώ να παίρνω και καμιά βόμβα καμιά φορά. Αλλά τώρα δεν πήρα, δεν περισσεύουν πολλά λεφτά. Είναι στο 1000%. Είναι και μόνο εκεί πέρα που περιμένουμε. Περιμένουμε. Όχι, πέθανε μόνο. Εδώ. Το πάρουμε το μάτς γενικά. Στο προηγούμενο βίντεο το χάσαμε. Και χάσαμε και 9-0 νομίζω. Ξεφτυλιστικό για πρώτο βίντεο. Αλλά εντάξει. Ναι, χάσαμε 9-0 δυστυχώς. Να δούμε πέθανα. Έχουν μείνει άλλοι 3 δικοί μου βέβαια. Θα το πάρουμε πιστεύω. Τώρα νομίζω πως δεν έχουμε και πολλές ελπίδες. Ωραία φίλε, τι πήγε να μας κάνει αυτός. Λογικά θα χάσουμε, δεν είναι με λίγη ζωή τώρα το κόσμος. Επίσης θα σας το πω μία φορά, δεν θέλω να σας περίζω με αυτό. Κάντε ένα like, μία εγγραφή, καμπανάκι, κουδουνάκι, όπως θέλετε. Και δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Όχι κύριε, πήρα λάθος όπλο, όχι. Και αυτό εδώ το πιστολάκι παίρνω πολλές φορές. Οπότε, like, εγγραφή, κουδουνάκι, αυτά. Και πείτε και το βίντεο σε έναν φίλο σας να το δει. Επίσης έχουμε φτάσει τους 5 subscribers στα πρώτα 2 βίντεο, αυτό είναι το τρίτο που ανεβάζω και έχουμε και 2 short στο κανάλι. Κάτι που με χαροποιεί πάρα πολύ και μου δείχνει την υποστήριξή σας. Και ευχαριστώ όσους βλέπετε και στηρίζετε τα βίντεο.
Και να ξέρετε στους 50 subscribers θα κάνω ένα βίντεο που θα παίζω μαζί σας σε CSGO. Να το ξέρετε αυτό. Έρχεται κανένας από εδώ? Τι ακούω βήματα, αλλά κανένας δεν έρχεται. Οκ, green. Ωραία, κερδίσαμε αυτό το γύρο. Πολύ καλά πήγε αυτό. Εν τω μεταξύ έχω συνειδητοποιήσει και έχω καταλάβει ότι δεν ακούτε το παιχνίδι. Λογικά το επόμενο βίντεο που θα κάνω θα ακούτε κανονικά και το παιχνίδι και εμένα μαζί. Τώρα δεν ακούτε το παιχνίδι, αλλά θα το διορθώσω αυτό από το επόμενο βίντεο και θα ακούτε και εμένα για το παιχνίδι. Ελπίζω να μην σας ενοχλεί για τα πρώτα βίντεο. Από εκεί πέρα παίζουν πάρα πολλοί άλλοι. Όχι, είναι ένας εκεί. Τι κάνει αυτός εκεί πέρα? Και άργησα να τον δω. Άρχισα να τον δω και μέχρι να αλλάξω το πιστολάκι και με είχε φάει. Ήμουν στο τόσο μακριά ότι το επόμενο δεν βαράω. Γιατί δεν κόβει τόσο πολύ damage. Και με έφαγε, κρίμα. Right. Κάνα right, left, ένα. Εντάξει. Εδώ θα το χάσουμε το παιχνίδι μάλλον. Βασικά 2v2 είναι, οπότε δεν ξέρω, αυτός έχει φάει πολύ damage βέβαια. Κάνα. Άρα πολύ δύσκολο να το μετάμε. Go. Yellow, go. Κρίμα ρε φίλε, χάσαμε 2-2. Λογικά θα βγει μεγάλο αυτό το βίντεο, ελπίζω να μην σας πειράζει. 2-2 έχουμε πάει. Και άμα θέλετε πηγαίνετε να δείτε και τα άλλα βίντεο που έχω κάνει. Τα άλλα δύο. Και τα short άμα θέλετε. Έχω κάνει ένα Stumble Guys και ένα CSGO. Άμα θέλετε μπορείτε να πάτε να τα δείτε. Είναι πολύ ωραία βιντεάκια. Και τα δύο. Πάει ένας. Δεν καλά πει αυτό. Δεν μπορώ μέσα. Καλά είναι γιατί δεν έχω καλό που λιώνω. Καλά είναι αυτό. Περιμένω τώρα να έρθει να βρεθώ.
Καλά, τίποτα, αμέσως. Οκ, πάρα πολύ καλό round αυτό. Και προηγούμαστε και 2-3. Και είμαι τελευταίος στο MVP και 3 πουλάκια, οκ. Ωραία. Πείτε μου, βασικά πώς να μου πείτε, είναι πανηγορημένο το σχολείο για κάποιο λόγο. Κάτι μου έχει κάνει το YouTube, θα το φτιάξουμε βέβαια αυτό. Πυροβολάει αυτός, δεν ξέρω τι στο καλό του. Come with me, purple. Οκ. Θα πετάξουμε ένα σνό. Φέρει αυτομάτι μου σίγουρα. Με 3 έμεινα. Με 3 και 80 φίλους. Ωραία, πολύ καλό πήγε αυτό. Έφτασα εδώ στο δεύτερο νούμερο. Κάτσε εδώ. Ωραία, πολύ πίσω. Μέχρι μήνας. Εδώ. Ναι, 2-4. Πάρα πολύ καλό μάτς. Αυτό είναι δικό, είναι από 7.000. Τόξερα. Counter terrorist base. Go. One player counter terrorist base with sniper. Ωραία, τους έδωσα και λίγο info. Πάμε εδώ και το πάμε. He steal my gun. Οκ, 2-5, πάρα πολύ καλό σκορ. Τώρα μείναμε στους τελευταίους γύρους για το πρώτο στάδιο. Έχω 4.000 για να αγοράσω ό,τι χρειάζομαι. Εδώ. Ωραία. Θα τους πουλήσω, θα τους δώσω και πλάκι. Εντάξει, με 0 ευρώ έμεινα. Ωραία, ό,τι μπορούσα να αγοράσω, αγόρασα. Αγόρασα και πλάκια να πάρουμε. Να πάρουμε και τις συμπαίκτες που δεν έχουμε. Λοιπόν, τώρα το ευνοϊκό σκορ για μας τώρα θα είναι το 2-6 και όχι το 3-5. Προφανώς και μας συμφέρει περισσότερο το 2-6. Έφαγα και ένα. Two players in long. Okay. Yellow. Two players in long. Okay. Και τώρα τους μιλάω για να καταλαβαίνουν λίγο που είναι αντίπαλοι, δεν ξέρω εγώ που είναι, καταλαβαίνουν και αυτοί λίγο. Και τέτοια φάση, ο κίτρινος εδώ πέρα κάνει δουλίτσα και βγαίνουν και άλλοι από πίσω. Μπράβο τα παιδιά, τα καλά.
Αυτός παίζει off δίκλι. Ναι, 2-6 ιδανικό σκορ. Εγώ νομίζω πως αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο να χαθεί πλέον. Στο 2-6 δεν μπορούν να κάνουν και πολλά οι αντίπαλοι. Είμαι τρίτος στην ομάδα μου με 19 σκορ, αλλά έχουμε 21. Οκ. Εδώ να πω την αλήθεια δεν αγοράζω τέτοια. Και το 5-7 είναι πάρα πολύ καλό. Κόβει και damage πολύ και πολύ τέτοιο. Παίρνω ένα αλεξίσφαιρο γιατί έχουν το σιγαστήρα. Και μου αρέσει γενικότερα. Αυτό με σιγαστήρα μου αρέσει και είναι πιο... Ευχαριστώ. Για μένα. Κάτσε εδώ. Δεν πολύ φασαρία να κάνω. Είμαι χαζός. Δεν πυροβόλησα από την αρχή. Και άργησα να πυροβολήσω. Οι δικοί μου εδώ κάνουν δουλίτσα 2v2 με άλλο. Εδώ ο πράσινος προχωράει και ο κίτρινος εδώ πέρα που πάνε. 72-98 ένας, δηλαδή 190 και όλους 100-100. 200. Πολύ καλά πάει, να πω την αλήθεια, έχουμε και πάρα πολύ καλούς συμπαίκτες. Κάτι που δεν γίνεται συχνά, δεν μπαίνω πάντα με καλούς συμπαίκτες. Αλλά τώρα έτυχε και μπήκα. Καλός. Ωραίος ο κίτρινακος. Νομίζω είναι και οι δύο πρώτοι της ομάδας μου. Όχι, οι δύο τελευταίοι είναι. Ο κίτρινος είναι τελευταίος. Οκ. Πολύ καλή πάντως. Όλη η ομάδα έχει πάνω από 4. Οι άλλοι έχουν 1, 4, 4, 9. Εντάξει. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά πάει. Και λογικά θα κερδίσουμε κιόλας. Ακριβώς είχα για να πάρω ένα αλεξίσφαιρο κανονικό, όχι με κράνος. Και το όπλο το καλό, αυτό που μου αρέσει, είναι πολύ ωραίο. Ήρθε ένας εκεί. Οκ, ήρθε ένας. Τον φάγαμε, πολύ καλό αυτό. Μπουκαρά. Μπαίνω μέσα. Έχω μπει εδώ πέρα τον έναν του φάγανε. Οπότε δεν έχει και πολύ νόημα. Συγγνώμη μα σε κάποια σημεία του βίντεο δεν μιλάω. Λοιπόν, πολύ καλά πάει. Τώρα λογικά θα τον προλάβω τον Όμηρο. Όχι ρε φίλε, και τον πέτυχα. 90 το έκοψα σε ένα χτύπημα και αυτό σε 3 μου έκοψε. Μπράβο ρε. Τι παιχτάρα είναι αυτός, Ντανιέλος, πώς λέγεται. Όμω 15 kill πήρε. Ωραία φίλε. Τώρα καλό είναι να το πάρουμε το παιχνίδι. Δεν ξέρω, θα παίξω με αυτό. Και θα πάρω και ένα Deagle, γιατί Deagle είναι τρομερό όπλο. Θα πάρω και μια χειροβομβίδα καπνού. Θα συνεχίσω και ο Deagle, πάρα πολύ καλό. Three long. Go, yellow, green, go. Nice. Go, blue, purple, go.
Go, push. Nice. Don't shoot the teammates. No, εντάξει. Nice try. Καλά τα πάμε. Τώρα λογικά θα το πάρουμε και αυτό το round. Κάτι που το θέλουμε πάρα πολύ και άμα το πάρουμε τελείωσε. Πώς και δεν βγήκαν να μας πιέσουν οι άλλοι. Περίεργο. Συνήθως πουσάρουν όταν τους έχουμε πάρει τον όμηρο. Αλλά οκ. Καλύτερα. Και νικήσαμε. Πάρα πολύ καλά. Να δω αν θα πάρω κανένα σκηνάκι για τα όπλα μου. Γιατί έχω αγοράσει το Prime, εντάξει. 29.500 χάρισα, ανοιχτοχέρις βγήκα. Πολύ αστείο. Γιατί έφαγα τόσο λεφτά δεν μπορώ να καταλάβω. Να, Silver 1. Ντανιέλος, πώς πήρε μόνο. Εντάξει παιδιά, λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.